Στη δυσκολότερη στιγμή μες στη ζωή μου, μες στην απελπισία μου, ήρθε ο Άγιος Εφραίμ για να ακούσει την ιστορία μου. Κι όταν του είπα τι συμβαίνει, μου είπε φίλε, και ένιωσα φίλος του. Και τότε πίστεψα πως όλα θα είναι εντάξει από το ύφος του. Και εκείνος έσκυψε στο αυτί μου και μου είπε να μην ανησυχώ. Και αυτό που ζήτησες βαθιά απ' την ψυχή σου θα σου το κάνω πράξη εγώ. Δεν θέλω φίλε άλλο τώρα να μου κλάψεις, για σένα είμαι εδώ. Κι όταν τελειώσεις πήγαινε στο αγγελούδι, πρόστατης του είμαι